ας πούμε, αν μιλήσω για τον όγκο πρώτα, μπορώ να πω τι είναι ο όγκος χρησιμοποιώντας τη γλώσσα. Μπορώ να πω, χωρίς να κοιτάνε τίποτα, θέλω να πω, έτσι. Χρησιμοποιώντας τη γλώσσα. Και να λέω ότι το α είναι ογκοδέστερο από το άλλο. Είναι πιο μεγάλο τελείως, έχει μεγαλύτερο μέγεθος. Έχει τελειώσει. Το θέμα του όγκου είναι εύκολο στην κατανόηση. Έτσι, και με μερικές εικόνες, αν θέλετε, και μόνο με εικόνες, μπορώ να καταλάβω για τον όγκο. Έτσι, και να λέω ότι η γλώσσα της επιστήμης, της φυσικής, της χημείας κλπ. Λέει ότι το α έχει μεγαλύτερο όγκο από το β. Έτσι, αυτό λέει. Αντίστοιχα, μπορώ επίσης για το βάρος να επικαλεστώ αισθητηριακή εμπειρία, αυτό που έλεγα πριν, μνήμες σώματος κλπ. Έτσι ένα σωρό, αλλά και τη γλώσσα. Και να πω ότι εκείνο είναι βαρύτερο από το άλλο. Έχω το βαρύτερο, πώς να πούμε. Έχω ελληνική γλώσσα. Έχει καταλάβει, είναι πιο ελαφρύ, παιδί μου, τελείωσε. Κάτι έχει καταλάβει, πιάσει κάτι. Και εκεί η γλώσσα της καθημερινής ζωής και η γλώσσα της επιστήμης συναντιόνται. Έχει δίκιο, είναι βαρύτερο, ό,τι σου λέει αυτό. Στην περίπτωση όμως της μάζας, η ελληνική γλώσσα δεν είναι σύμμαχος. Εδώ έχει πρόβλημα. Δηλαδή δεν υπάρχουν λέξεις. Για να περιγράψουμε τι σημαίνει το σώμα 1 έχει μεγαλύτερη μάζα από το 2, δεν έχουμε λέξη. Αντίστοιχη με τις άλλες. Εννοώ στην ελληνική γλώσσα. Δηλαδή δεν έχουμε αντίστοιχη όπως το αγγλικό massive. Δεν έχουμε. Δεν υπάρχει. Ή το massive, το γαλλικό, καταλαβαίνετε. Έτσι, το massive, το γερμανό. Δεν έχουμε κάτι ίδιο. Έτσι. Και σε έναν σωρό άλλες. Δεν υπάρχει. Μάλιστα είναι χαρακτηριστική και η αδυναμία των μεταφραστών από τα αγγλικά, έτσι, και από τα γαλλικά και από τα αγγλικά, όταν δουν το massive, πώς θα το πούνε. Άρα, δεν υπάρχει μαζόδες, πώς να το πω. Και το μαζικό κίνημα δεν μιλάει για αυτό. Άλλο, τελείως άλλο. Αυτό, έτσι, μιλάει για άλλα πράγματα. Ας πούμε, συνήθως οι μεταφραστές το αποδίδουν στις συμπαγές. Κατάλαβε, είναι massive συμπαγές. Ατυχέστατο. Μια μαζική διαδήλωση όμως θα ατυχέστατο, μισό λεπτό να μου πείτε θέλω. Γι' αυτό. Ένα κομμάτι σίδερο μισό κιλού είναι πιο συμπαγές από 1 κιλό μπαμπάκι. Πιο συμπαγές, αλλά έχει μικρότερη μάζα με όλο το σεβασμό. Καταλαβαίνετε. Δεν είναι απλό ζήτημα. Το massive λείπει και πρέπει να φτιάξουμε λέξη, δεν ξέρω τι θα κάνουμε, αλλά πάντως προς το παρόν τι μπορούμε να κάνουμε, να γνωρίσουμε τη γλώσσα εδώ πέρα, δεν την έχουμε σύμμαχο. Έτσι, και να επικαλεστούμε μνήμες αδράνειας, τότε που στο βιβλίο που φύσηξε ο άνεμος και πήρε τα πιο, όσα παίρνει ο άνεμος, τα λιγότερο massive. Αυτά που παίρνει ο άνεμος είναι αυτά που έχουν λιγότερη μάζα. Πείτε μου, κάτι λέτε. Τίποτα, η παρατήρηση ήταν στο ότι το κίνημα το μαζικό του μπορεί να μην είναι αντιξοβερτή μάζα, αλλά το μαζική διαδήλωση με την έννοια του πόσο πυκνιώσιμο ο κόσμος ή πόσο. Είναι λάθος. Αραιός. Λάθος και αυτό. Θέλω να πω δεν είναι τόσο απλό. Ακόμα και το σεπαγία δεν είναι. Έτσι, αμέσως. Είναι πολύ αρκετά σύνθετο αυτό το μάζα. Έτσι, να πεις ότι δείχνει ο ζυγός, εντάξει, αλλά δεν έχει καταλάβει, θέλω να πω, έτσι, δεν είναι. Έχουμε να το μετρήσουμε, αλλά δεν. Έτσι, γιατί είναι και η κεντρική έννοια μέσα στη κλασική χημεία φυσική, έτσι. Εξάλλου, αν και η διδασκαλία της χημείας αδικεί λίγο πώς το λένε, η μάζα είναι σαν την Ελλάδα. Το αδικεί, ενώ η μάζα ποτέ δεν πεθαίνει. Κάπως το αδικεί, έπρεπε να κάνετε ένα πανό και να πείτε στη χημεία, έτσι το φαντάζομαι εγώ, για να λέει η μάζα δεν πεθαίνει ποτέ. Η κλασική φυσική δεν έχει σημασία, έτσι. Η κλασική χημεία, αλλά πάνω εκεί βασίζονται όλα. Δηλαδή, αν βάλουμε φωτιά στο κτίριο εδώ πέρα, η μάζα του σύμπαντος θα μείνει ίδια. Κάτι περίπου απίστευτο θέλω να πω, αλλά είναι θεμέλιο. Είναι η τόλμη του Λαβουαζιέ, δεν είναι απλό ζήτημα. Έτσι. Και μετά μην βάλουμε διαγωνισμό σε τι μοιάζει η μάζα με την Ελλάδα, έτσι, μην το βάλουμε. Ας το πάει μάζα, ξεχάστε. Λοιπόν, και μάθημα φυσικής στην πρώτη γυμνασίου με τους 12χρονους ψαρωμένους από την αλλαγή. Μέχρι πέρσι ήταν η μεγαλύτερη του δημοτικού, τώρα στο γυμνάσιο έχουν γίνει τα πιτσιρίκια. Έτσι. Φυσική στην πρώτη γυμνασίου, η ιδέα άρεσε όλους τους φυσικούς. Άκουσα τους λέει τι ωραία ιδέα που θα βάλουν φυσική. Οι οδηγίες για τη διδασκαλία μόλις έφτασαν και η πρώτη γεύση για εκείνον τουλάχιστον είναι στην περιοχή του ΟΧ. Έτσι. Η πρώτη γεύση, ΟΧ, όταν είδε το, τις οδηγίες και όλα αυτά. Από εκεί και πέρα ήταν όμως ευκαιρία και άνοιξε μια συζήτηση. Έτσι. Μια συζήτηση, κάποια συζήτηση από εκείνες που δεν κάνουμε συνήθως στην κοινότητα, έτσι.
μια κουβέντα. Λοιπόν, όταν λέμε περιοχή του ΟΧ, έτσι, του ΟΓΑΜΟΤΟ που λέμε, τέλος πάντων, περιοχή του, τι θα γίνει τώρα, με το πρόγραμμα εκφράζεται η πρόθεση να αξιοποιηθεί μέσα από πειράματα διδασκαλία. Καταλάβατε. Αυτό είναι το πρώτο. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Καταρχήν, αίτημα της κοινότητας. Φαίνεται να έχει οριμάσει. Ίσως είναι το σημαντικότερο το πρόγραμμα αυτό, έτσι. Μέσα από πειράματα διδασκαλία. Και μάλιστα εδώ θα έλεγα, θα επιτρέψετε να πω, ένα από τα θετικά στοιχεία της πρότασης είναι ότι σε κάποιο βαθμό αποδίδεται ο μέχρι τώρα περίπου ανύπαρκτος σεβασμός στα αντικείμενα. Έτσι. Τα αντικείμενα, δηλαδή, πώς το λένε, η μπίλια, ο σπάκος, το υποδεκάμετρο, η μητροτενία, το εκρεμές, το ελαττήριο, το χρονόμετρο, ο ζυγός, το θερμόμετρο, η σανίδα του Γαλιλαίου, το βολτόμετρο, εκείνο το κόκκινο υγρό, το γυάλινο σωληνάκι, ο επιταχυντής, οι αισθητήρες. Αντικείμενα που, τα οποία θα έπρεπε όλα τα παρουσιάζονται έτσι, ώστε οι διδασκόμενοι από εμάς να φτάνουν στο σημείο να τα αγαπήσουν. Πώς το λένε. Πω, τι ωραίο υποδεκάμετρο, τι ωραία ιδέα αυτή, καταλαβαίνετε. Υποδεκάμετρο, φτιάξαμε αυτή και θέλω να σου πω, σαν κάποιο σεβασμό παραπάνω από ό,τι έχουμε έτσι, καταλάβετε. Χρησιμοποιούμε λίγο με έναν τρόπο τα αντικείμενα και τους δοκιμαστικούς σωλήνες, έτσι, ιδέα να είναι έτσι, να είναι κυλινδρικός, όλη αυτή η ιστορία που έχει μέσα το κάθε τι από αυτά έχει επένδυση, σκέψη, εμπειρία του παρελθόντος. Καταλαβαίνετε, ακόμα και οτιδήποτε θέλετε, από το αναμένο κερί μέχρι το. Λοιπόν, αυτό θα έλεγα είναι τα θετικά στοιχεία της πρότασης, αλλά για να συμβεί αυτό χρειάζεται να τα πιάσουν, να τα δεντώσουν, να τα σπρώξουν, να τα τσαραπώσουν, να μετρήσουν αυτά, να τα δουν με άλλο μάτι, με εκείνο αυτό το υπέροχο υποδεκάμετρο. Ναι. Και το όλο εγχείρημα να συνδυαστεί με την απόλαυση του πράτο. Αυτό. Οι αντιρρήσεις όμως, είναι πολλές. Θα εκθέσω απλώς μερικές και να μην το κάνουμε το κέντρο βάρους στις κουβέντες. Έτσι, υπάρχουν αντιρρήσεις πολλές και κατά εμέ σοβαρές. Το προτινόμενο πρόγραμμα δεν δείχνει να συνιστά τμήμα του όλου κοινωνικού εγχειρήματος. Υπάρχει ένα κοινωνικό εγχείρημα. Έχουν αποφασίσει οι κοινωνίες πάρα πολλές να διδάξουν φυσική, χημεία, βιολογία, να διδάξουν επιστήμες στους ανθρώπους. Έτσι, και όχι μόνο οι ευρωπαϊκές. Αυτό είναι ένα εγχείρημα πολύ σοβαρό. Με την έννοια ότι η εμπειρία, όχι μόνο η ελληνική, δείχνει ότι έχουμε αποτύχει. Δεν έχουν αγαπηθεί αυτά τα πράγματα στο βαθμό που καταλαβαίνει πώς είναι, όπως θα ήθελε η κοινωνία. Δεν έχουν έτσι. Και όμως επιμένουν οι κοινωνίες να διδάσκουν. Science, όλους τα νέα μέλη τους. Έτσι, αυτό όμως είναι ένα ταξίδι όλο αυτό. Το οποίο έχει μεγάλη διαφορά από τη διαδρομή στο δημοτικό. Θα το κουβεντιάσουμε, θα καταλάβετε. Η διαφορά. Για πρώτη φορά έχεις να καταλαβαίνεις και τι είναι αυτό που το λένε χημεία, πώς το να καταλαβαίνει ο άλλος, όχι έτσι γενικώς. Διάφορα πράγματα που είναι ωραία και περνάμε καλά. Θα καταλαβαίνει ο άλλος τι είναι. Είναι αρκετά σοβαρό για ένα εγχείρημα το οποίο θα κρατήσει 6 χρόνια από την πρώτη γυμνασίου στην τρίτη ηλικίου. Έτσι. Και πρέπει να. Δηλαδή να είναι το καθένα να αποτελεί ένα τμήμα όλο αυτό μεταξύ τους, αλλά σαν να δένουν. Τώρα τούτο εδώ έχει εμφανιστεί ένα πράγμα έτσι κάπως. Εντάξει. Λοιπόν, το δεύτερο είναι η διδασκαλία φυσικής στην πρώτη γυμνασίου οφείλει όχι μόνο να συνιστά συνέχεια του φυσικά, πώς το λένε, φυσικά λέγεται στην πρωτοβάθμια. Φυσικά, έτσι, όχι ο τίτλος είναι φυσικά και από κάτω, έτσι. Τα φυσικά τώρα είναι και λίγο τερατώδες, φυσικά, εν πάση περιπτώσει. Παλιό, δεν είναι ακριβώς. Θέλω να πούνε στοιχεία επιστήμης τώρα, έτσι. Αλλά ταυτόχρονα να είναι κάτι αποσαφηνισμένα διαφορετικό. Πρέπει σε κάθε πρόγραμμα να αποσαφηνίζεται τι θα πει διδάσκω σε παιδιά 10-11 χρονών και τι θα πει διδάσκω σε παιδιά της ηλικίας. Πρέπει να έχει καθαρίσει η κοινωνία. Γι' αυτό την ώρα που κάνει προγράμματα. Και δεν μπορεί να εμφανίζει τώρα κάτι μέσα. Πώς το λες, γρήγορα αυτό τώρα είναι για το γυμνάσιο. Ξέρω. Αυτό ήταν μια ευκαιρία και εξακολουθεί να είναι μια ευκαιρία. Έτσι, δεν είμαι πολύ συγκινητικός, κάτι θα κάνουμε, αλλά θέλω να πω. Και πρέπει να φαίνεται εντονότερη η παρουσία της νόησης, αυτό λέω. Παρουσία της νόησης. Να γίνω λίγο σαφέστερος, θα μου επιτρέψετε, ότι σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες οι διαφορές εντοπίζονται σε στόχους. Ανάμεσα σε δημοτικό και γυμνάσιο, και μάλλον πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια. Στο τι επιδιώκουμε σε περιεχόμενο και σε διαδικασίες μάθησης. Στόχοι, γιατί διδάσκουμε η χημεία, τι διδάσκουμε από το σύνολο του τεράστια τυπογραφία που λέγεται φυσική, ξέρω εγώ, και διαδικασίες μάθησης, πώς διδάσκουμε. Πρέπει να είναι αποσαφηνισμένα αυτά. Και κατά διδασκαλία στη δευτεροβάθμια
Η διαδρομή έχει αφετηρία, στο βαθμό πάντα του εφικτού, την εμπειρία. Είτε χειρονακτική, είτε σχετιζόμενη με νέες τεχνολογίες. Αφετηρία λέμε. Και σε ένα ευαίσθητο ραντεβού με την νόηση. Αλλά τώρα πια και σε χαμηλά επίπεδα αφαίρεσης. Αυτό είναι, δεν είναι μόνο εμπειρία. Πήρα το, είδα και έβαλε φωτιά λοιπόν. Και έκανε εντύπωση, καταλαβαίνετε. Το έσπρωξα, συμπίεσα σε μια μεταβολή διαβατική και πήρε φωτιά. Καταπληκτικό. Και καταπληκτικό. Θέλω να πω, δεν είναι τίποτα. Γιατί ταυτόχρονα με κάνει, με τσιγκλάει ότι αυτό που γίνεται μ' αρέσει. Αλλά από εκεί πέρα και τι ίζημα θα αφήσει αυτό μέσα μου. Εκτός από μια απόλαυση, καταλαβαίνετε. Είναι πράγμα ουσιαστικό στην παιδεία αυτό. Αυτό το πράγμα. Υπάρχει ένα ραντεβού με την νόηση. Έτσι, με τη σκέψη. Και η νόηση έχει ένα ρόλο πολύ πιο σημαντικό από εκείνο στην πρωτοβάθμια. Η νόηση. Πολύ, πολύ πιο έντονο. Πολύ πιο μεγάλη, έντονη παρουσία. Η διδασκαλία ξεκινάει από την εμπειρία, αλλά οι έννοιες, τέκνα της αφαίρεσης, παρουσιάζουν σιγά σιγά όλο και περισσότερο μέσα από την οικοδόμησή τους. Και η οικοδόμηση των εννοιών είναι από τις πιο ενδιαφέρουσες συναντήσεις της αισθητηριακής εμπειρίας με την νόηση. Έτσι. Αγνοείται επίσης ότι η σκέψη είναι πριν απ' όλα μια απέραντη οργάνωση εννοιών. Η σκέψη του πλάσματος άνθρωπος, έτσι, όπως το έχουν ψάξει, είναι μια απέραντη οργάνωση εννοιών. Και κάποιος έστω και στοιχειώδης εννοιολογικός ιστός απουσιάζει εντελώς. Που να δείχνει ότι όλα αυτά τα πράγματα συνδέονται. Κάθε τυπική έννοια οικοδομείται αλλά και οικοδομεί. Κάθε τυπική έννοια, όταν λέω τυπική, χρησιμοποιεί τον όρο του Κασίρα γιατί ξεχωρίζει τις έννοιες σε κατηγοριακές κατηγορίες και σε τυπικές. Τυπικές είναι όλες αυτές οι έννοιες που ξεκινάει η φιλοσοφία και η επιστήμη, που έχουν αρκετή ποσότητα αφαίρεσης. Ας πούμε το pH είναι έννοια, το pH, καταλαβαίνετε, ξέρω το μόλ, η αδράνεια, όλα αυτά είναι έννοιες και πολλές από αυτές, έτσι, η ενέργεια, η στροφορμή, και πολλές από αυτές οικοδομούνται αλλά και οικοδομούν. Όχι πολλές, είναι όλο μαζί. Η έννοια, πώς να πούμε τώρα, δύναμη, οικοδομείται με άλλες. Και ταυτόχρονα μαζί με την έννοια εμβαδών, οικοδομεί την έννοια πίεση. Μετά η έννοια πίεση με τη σειρά, δηλαδή είναι ένα τεράστιο δίκτυο. Έτσι. Και ταυτόχρονα οικοδομεί μια επιστήμη όπως η χημεία και η φυσική. Θα μπορούσα να πω, όχι θα μπορούσα, το λέω, όχι θα μπορούσα με το ευγενικό, ότι δεν υπάρχει καμιά έννοια παρά μόνο λόγω των σχέσεών με τις άλλες. Καμιά έννοια δεν υπάρχει μόνη της. Πολύ να δεχτούμε τις πρωταρχικές χώρες και χρόνους, καταλαβαίνετε. Έτσι. Που και αυτές στον 20ο αιώνα παντρεύτηκαν. Αλλά σας λέω τώρα σαν τέτοιο. Όλες οι άλλες υπάρχουν επειδή υπάρχουν οι προηγούμενες. Είναι όπως το δίκτυο που κάθε θηλιά δεν έχει αυτόνομη ύπαρξη, υπάρχει λόγω των άλλων θηλιών. Έτσι το δίκτυο συνιστά ένα σύνολο. Μόνο έτσι. Τέτοια είναι η συγγενική γραμμή στη δομή της ενιακής σκέψης. Τα στοιχεία της είναι έννοιες. Η σκέψη μας είναι κυρίως μια απέναντι οργάνωση εννοιών και αυτό δεν μπορεί να αγνοείται σε οποιοδήποτε πρόγραμμα για διδασκαλία επιστημών. Σε κανένα. Και δεν αγνοείται στη δευτεροβάθμια, καταλαβαίνετε πώς είναι. Γιατί δεν αγνοείται γενικώς. Ας πούμε, η έννοια μήκος ενός αντικειμένου, η έννοια μάζα, η έννοια βάρος, η έννοια θερμοκρασία, στο πρόγραμμα το προτινόμενο αυτό είναι μεταξύ, δεν έχουν καμιά σχέση μεταξύ τους. Εμφανίζεται έτσι. Δεν παίρνει καμιά φροντίδα ότι από το ένα θα πάμε στο άλλο. Όπως και μέσα από τα φαινόμενα. Και ενώ υπάρχει αγνοείται επίσης έννοια όγκος και αγνοείται στο πρώτο γυμνασίου, λέω, ο δασκαλία της έννοιας μάζα χωρίς αναφορά στον όγκο είναι κατά κανόνα ανεπιτυχής. Όταν λες για μάζα χωρίς να πεις για τον όγκο μαζί, πρώτα από 1 κιλό σίδερο και 1 κιλό μπαμπάκι, να δέσει αυτή η ενιακή διαφορά, όπως και η κατανόηση του φαινομένου όπως ανομαλία διαστολής, χωρίς αναφορά στην πυκνότητα, είναι όχι συζητήσιμη, απλώς δεν καταλαβαίνει τίποτα. Η διαστολή του νερού, χωρίς να αναφέρει στην πυκνότητα. Εντάξει. Έμαθε κάτι, τελείως. Έμαθε ότι στους 4 βαθμούς το νερό είναι κάτι. Δεν συνδέθηκε με τίποτα αυτό. Αλλά είναι περισσότερο θρησκευτικά παρά. Είναι εκεί, εντάξει. Είναι λίγο αυστηρό τώρα, απλώς έτσι και υπερβάλλω. Λοιπόν, έτσι υπάρχει ένα δίκτυο, το οποίο δίκτυο, ας πούμε, μπορώ να το επισημαίνω, είναι περίπου αυτό για τις έννοιες που είπα.
πυκνότητα με τη μία ή όγκος με το άλλο, δηλαδή υπάρχει ένα δίκτυο που όλα αυτά τα δένει. Όταν βγάλεις το κομματάκι όγκος, κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις, δεν υπάρχει τίποτα. Έτσι. Ή αντίστοιχα, ξέρω εγώ, έτσι, η έννοια. Λοιπόν, η φυσική. Οπα. Δεν προτείνεται κανένας είδους εκγύμναση στο να μπορούν να διακρίνουν τα μονοπάτια. Εκγύμναση, τα μονοπάτια που ακολουθεί έρευνα. Η αναζήτηση κανονικοτήτων, αυτό είναι τα μονοπάτια. Να έχω διάφορα πράγματα για να τρώω κανονικότητες μεταξύ του. Το ένα επηρεάζει το άλλο, αναλογίες, αυτά. Εμφανίζεται προβλήματα επιστημολογίας, άστο τώρα αυτό είναι πολύ σοβαρό και τα λοιπά. Και το προτινόμενο βιβλίο είναι στο πιο πρόχειρο σχολικό εγχειρίδιο που εμφανίστηκε. Πρόχειρο, σαν με την έννοια τη ουσία, καταλάβατε. Ας πούμε, στη φυσική κατά εκτιμήσεις, το χειρότερο βιβλίο στο πέρυσι είναι τη πρώτη λυκείου. Αυτό λέει δικές μου μετρήσεις, έτσι. Είναι κοινός τόπος αυτό. Αμέσως μετά, πάρα πολύ έτσι. Πρόβλημα είναι τη Δευτέρα Γυμνασίου. Πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Καταλαβαίνετε. Έτσι θα το έλεγα χωρίς να το μπορούμε κάποια στιγμή να το μετρήσουμε αυτό που λέω, τουλάχιστον τι λέμε εμείς εκπαιδευτικοί, έτσι. Τούτο τώρα που εμφανίζεται κάπως είναι αρκετά. Δεν είναι για κάτι τέτοιο. Ας μην το κρίνουμε ως βιβλίο καλύτερα. Ας το κρίνουμε έτσι. Να είμαστε πιο. Γιατί αν το κρίνουμε βιβλίο, άστερα τώρα. Και ελληνική γλώσσα κλπ. Έχουμε πολλά σ' αγαπώ, έτσι. Τέλος πάντων. Ας το δούμε έτσι. Λοιπόν, για να μην το κατακόμει στα βιβλία, ας πούμε, για να το. Η μέρημνα για αξιολόγηση του έργου και πρέπει εδώ να έρθουμε σε λίγο να το συζητήσουμε. Πώς θα πρέπει να αξιολογηθούν αυτοί οι άνθρωποι, έτσι, τι θα γίνει. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Και θα μπορούσε να περιγράψει κανείς το πρώτο πρόγραμμα με το σχόλιο. Έχει τίτλο Φυσική με πειράματα, λέει περισσότερο πειράματα χωρίς φυσική. Έτσι. Όντας αυστηρός κάπως, να είμαστε έτσι. Φυσική με πειράματα, λένε πειράματα, ωραία πειράματα, γοητευτικά, χωρίς φυσική από πίσω, έτσι, σαν να είναι μια. Το σχετικό εγχείρημα φαίνεται να αγνοεί την εντυπωσιακά τη φράση του Πουανκαρέ, για μένα την έχω έτσι, αρκετά, και όχι μόνο για μένα, που λέει η φυσική επιδημιουργείται με τα γεγονότα. Η επιστήμη, Πουανκαρέ, science. Στα γαλλικά, το γράφει δημιουργείται με τα γεγονότα όπως ένα σπίτι χτίζεται με τούβλα. Αλλά η ιστορία γεγονότων δεν είναι επιστήμη. Έτσι, όπως ένα ορός τούβλο δεν είναι σπίτι. Έτσι, βασικό για όποιον θέλει να διδάξει, θεωρώ, έτσι, αυτό να το καταλάβει. Έτσι. Δηλαδή, χωρίς γεγονότα δεν υπάρχει επιστήμη, αλλά μόνο γεγονότα δεν είναι επιστήμη. Έτσι, είναι αυτό περισσότερο. Λοιπόν, ωστόσο πρέπει κανείς να προχωρήσει, να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί, να τους ενθαρρύνει, να τους εκγυμνάσει, να αξιολογήσει το εγχείρημα από αυτούς που έχουν λάβει το μάθημα, έτσι. Εδώ το αξιολογήσει, βρίσκω αφορμή με το αξιολογήσει. Να πω ότι βασική αρχή, η αξιολόγηση, είτε γραπτή είτε προφορική, αποτελεί φυσική προέκταση της μαθησιακής διαδικασίας. Έτσι. Αρχή, χωρίς συζήτηση αυτό. Πρέπει να είναι έτσι. Αλλιώς είναι εξετάσεις για τον ΟΤΕ, ξέρω εγώ πώς το λένε. Μιλάμε για αξιολόγηση έργου. Όπως τα δάχτυλα συνιστούν προέκταση της παλάμης. Έτσι, αυτό είναι το αξιολόγηση. Πρέπει να μοιάζει. Δεν μπορείς να κάνεις ένα μάθημα, πώς να πω, σοβαροφανές, δεν ξέρω τι κάνει και να βάλεις αστερίξ στις εξετάσεις στα παιδιά σου. Έτσι. Πρέπει να μοιάζει κάπου, να έχει. Έτσι. Να αξιολογήσεις αυτό που έγινε. Δεν έχει σημασία αυτό που έκανε αριστούργημα ή που έκανε απέσιο. Αυτό πρέπει να αξιολογηθεί. Και αυτό είναι η βασική αρχή. Τώρα μερικές προτάσεις που έχω, τις οποίες θα τις καταθέσω, όλο αυτό μπορεί να το κρατήσει. Έτσι, εδώ. Έχω μερικές προτάσεις για το πώς θα μπορούσαμε να αξιολογήσουμε στην πρώτη γυμνασίου. Έτσι. Όσοι κάποιοι που σας κάνετε, δεν ξέρω, υπάρχει κάποιος που το διδάσκει το μάθημα εδώ μέσα. Υπάρχει, έτσι. Ναι, υπάρχει μια πρόταση, έχει μέσα για τα θέματα αυτά που λέμε τα 5 από τα 9, έχει κάποιες προτάσεις. Έτσι, μπορείτε να το. Έτσι. Αυτές οι προτάσεις που κάνουμε εδώ είναι όπως οι προτάσεις που κάνουμε στο νέο πρόγραμμα, βέβαια, που έλεγε πριν ο προηγούμενος, στο νέο πρόγραμμα που προτείνουμε τώρα. Υπάρχει μια εμπειρία που προτείνουμε ένα πρόγραμμα για Δευτέρα Τρίτη Γυμνασίου, έτσι. Δηλαδή έχουν όλες τίτλο. Για να το πω έτσι. Όλες οι ερωτήσεις έχουν τίτλο, όλες. Διάφορες, έτσι, όχι 1, 2, 3. Έκανε στην αυτοκίνητο, ξέρετε τι λέω αυτό το. Και εν πάση περιπτώσει μπορεί κανείς να βάλει αριθμούς, δεν έχει καμία σημασία έτσι, για τις προτάσεις αυτές. Έτσι, το άδειο και το γεμάτο ή να συμπληρώσετε τα κενά. Έτσι, διάφορα πράγματα τέτοια.
πιάνει ένα παγάκι που το χέρι το νιώθει κρύο, κάποιος χειρίζεται ότι ωραία η θερμότητα από το χέρι του στο παγάκι και το χέρι έχει μεγαλύτερη θερμοκρασία από το παγάκι. Ένας άλλος υποστηρίζει ότι να φέρετε ψύχος το παγάκι προς το χέρι, το οποίο είναι πιο ζεστό. Ποιος έχει δίκιο κτλ. Ο πρώτος κάπως έτσι, στην πάση περιπτώσει, λέμε σε αυτό το. Ή για τον κύκλο του νερού, καταλαβαίνετε, έτσι κάπου να. Έτσι. Μια πολύ καλή ιδέα, όχι όμως για εξετάσεις, για τον κύκλο του νερού, πολύ καλή ιδέα είναι εκείνη που την κάπου σε κάποιο blog την ανέβασα που λέει απλώς σαν ιδέα, αλλά μετά τη δοκίμασαν μερικές μαθητές. Η ιδέα λέει, έπεσα από τα σύννεφα, εγώ το ίδιο. Αυτό έπεσα από τα σύννεφα, εγώ το ίδιο. Και είναι ένας διάλογος ανάμεσα σε μία χιονονυφάδα και μία σταγόνα βροχής. Έτσι, με τις αναμνήσεις του κτλ. Από τα σύννεφα και τι όμορφη που είσαι, τι στρογγυλή που είμαι εγώ και τέτοια. Καταλαβαίνετε, σε τέτοιο στυλ. Και κάποτε θυμάμαι που είμαστε μαζί στο σύννεφο και είμαστε αόρατος αέρας και ξέρω εγώ οι δραχμοί και δεν ξέρω τι σου συνέβη εσένα. Είναι πολύ λίγοι μαθητές που ξέρουν γιατί χιόνι και όχι βροχή ή χαλάζει. Πολύ λίγοι, όχι μαθητές και υψηλό 4 το μικρύνουμε, έτσι. Καταλαβαίνετε. Γιατί χαλάζει. Τι, δηλαδή, τι αυτό. Έτσι, η βαρύτητα δούλεψε σε όλα, αλλά γιατί βροχή, σταγόνα, ξέρω όλο αυτό. Όπως και το όνειρό τους, το συζητήσουν οι δύο, το όνειρό τους να κάποτε να γυρίσουν να ανέβουν πάλι. Και θα ανέβουν, κάποιοι έχουν μια πιθανότητα να ανέβουν πάλι στον ουρανό. Από εκεί που πέσανε, ξέρετε, μέσα από τον κύκλο. Αυτό όλα έχει σαν, λέω, σαν κάποιες εργασίες που κάνανε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, τώρα με φύλλα εργασίας, κάποια φύλλα εργασίας για τη θερμότητα. Και επίσης, τώρα επειδή κάποιο θέμα πρέπει να είναι με 4 ερωτήσεις, ξέρετε, μια καλή πρόταση είναι αυτή για μένα ίσως. Δύο είναι οι εφικτές προτάσεις να γίνουν. Έτσι, μία είναι αυτά όλα καταγράφονται και μπαίνουν 4 ερωτήματα τα οποία μπορεί να είναι έτσι, αφετηρία αυτά ή να είναι κάτι, καταλάβατε. Αυτή είναι η καταγραφή και αυτά είναι τα ερωτήματα. Έτσι, κάπως έτσι. Αυτά ή ξέρω εγώ τι συνέβη και τα λοιπά, μπορεί να πει και ακόμα κάτι πιο σύνθετο. Όπως επίσης και αυτό ίσως είναι πιο ένα ελαττήριο και βαρύδια. Διατηρούμε το ελαττήριο και έχουμε και ένα υποδεκάμετρο. Έτσι. Και οι μετρήσεις δείχνουν αυτά τα πράγματα εδώ, ξέρω, αυτό. Αυτά δείχνουν οι μετρήσεις. Έτσι. Και να συμπληρώσει τα κενά, να κάνετε γραφική παράσταση. Το πιο, έτσι, να κάνετε γραφική παράσταση, να προβλέψετε την επιμήκυση, να προβλέψετε εκείνο που τι θα βάλουμε κτλ. Το βρίσκω αρκετά. Αυτά τα δύο, έτσι. Για την πρώτη ομάδα λέτε. Μιλάω για την πρώτη, όπως είπε η κυρία, πολύ ωραία, έτσι. Και τα δύο τα βρίσκω τα πιο έτσι εφικτά και πιστεύω ότι θα πούμε σε μεγάλη κλίμακα αυτά. Να μην κάνουμε τα παιδιά μέσα από τα ονόματα του. Και κάτι για την πρώτη ηλικίου, επειδή είμαστε προχωρήσεις. Ένα λεπτό, για να δεν παρεμβαίνω, αλλά θέλω να πω ότι καταλαμβάνετε υπόψη τι διδάξατε. Δεν κάνω άλλο αυτό. Δηλαδή, ο Ανδρέας αυτά που λέει έχουν και μια έννοια ότι δίδαξε και διαφορετικά από το βιβλίο το μάθημα. Όχι, σε λίγα σημεία. Λίγο. Πολύ λίγα. Μόνο αυτά που παρουσίασα έχει δίκιο. Όχι, αυτά είναι πολύ. Ναι, δεν είπα, αλλά. Όχι, σε αυτά που λέει ο κ. Ζωμής έχει δίκιο. Γιατί νομίζω ότι το τακτικό παγό πρέπει να μοιάζει με το μάθημα. Ναι, αυτό το. Απλώς με δύο από τις προτάσεις μου έχουν μέσα και όγκο. Ενώ όγκος απαγορεύεται σε αυτά τα πράγματα. Μην πείτε για όγκο και τέτοια, έτσι. Εντάξει, οι άλλες όλες δεν έχουν τίποτα για όγκο. Οι προτάσεις, ειδικά οι δύο με τις γραφικές παραστάσεις, είναι κανονικά έτοιμες για εξετάσεις. Δεν έχει. Να πούμε και για την πρώτη ηλικίου και το αξιολογώ λιγάκι, έτσι. Λοιπόν, συμβαίνει σε όλες τις εποχές, σε όλες τις εποχές. Κάθε μετάβαση από το παλιό στο καινούριο, είτε το καινούριο είναι καλύτερο είτε χειρότερο από το παλιό, σημαδεύεται με εμφάνιση τεράτων. Όταν ήμουν φοιτητής στην αρχαιότητα τότε, Αριστοφάνη είμαστε στις κάπου εκεί, είχα στο καθρέφτη ένα μικρό κείμενο το οποίο το θυμήθηκα τώρα και από κάτω έλεγε Αντώνιο Γκράμψι. Το κείμενο είναι αυτό. Το θυμήθηκα αυτή την εποχή. Το έβγαλα από τη μνήμη μου, πώς το λένε, έχουν περάσει τώρα δεκαετίες, έτσι. Εντάξει, γιατί του είχα και λίγο στον Αντώνιο Γκράμψι μια προσωπική σχέση, τον λίγο πρότυπο τον είχα και τον έχω, έτσι.
Αυτό. Σημαντικό εμφάνιση τεράτων. Δηλαδή έχουμε σήμερα στον εκπαιδευτικό ή στον κοινωνικό ιστό έχουμε δύο γεγονότα, όχι τίποτα που προσπαθούν το θεσμό, έτσι κάπως προσπαθούν το θεσμό εκπαίδευση λίγο να τον πάνε κάπου. Το ένα το λέμε αξιολόγηση των εκπαιδευτικών και το άλλο το λέμε τράπεζα θεμάτων. Λέω δύο που είναι περισσότερο, έτσι. Νομίζω ότι θα εμφανιστούν τέρατα. Θα εμφανιστούν τέρατα. Και πρέπει να έχουμε ψύχρεμα σε αυτό. Κατάλαβε, όχι μπορεί να ανοιχτάτε αυτό. Θα γίνουν τέρατα και αυτό. Δηλαδή, κύριες κέρατα, πράγματα το τι θα γίνει, θα ακολουθήσει μια εποχή που θα είναι εποχή τεράτων. Το ζήτημα είναι να τα μαζέψουμε όσο γίνεται περισσότερο, έτσι. Λοιπόν, και λέω για τον Γκράμψη, με όλο το σεβασμό, θα μου επιτρέψει να πω ότι ο Γκράμψη είναι ένας Ιταλός της γενιάς του Σρέντιγκερ, ας πούμε, και του Τσάρλι Τσάπλιν, έτσι, για να το πάρω λίγο. Έτσι, μεταξύ του Λόρκα, κάπου εκείνη η γενιά, ο οποίος θα ζήσει 45 χρόνια, τα 11 τελευταία στη φυλακή. Έτσι, 45 χρόνια στη φυλακή όλα. Κάποια στιγμή θα ανακαλύψει, θεωρώ ότι είναι από τους σημαντικότερους στοχαστές που εμφανίστηκαν σε πολιτικό επίπεδο στον 20ο αιώνα, να μην πω κορυφή. Έτσι. Και απλώς έτυχε να ήθελα να κάποια στιγμή να το πω αυτό. Έτσι. Εδώ, στα πλαίσια του δικού μας σήμερα, τα μεγάλα τέρατα θα κάνουν εμφανισμούς με το θεσμό αξιολόγηση και σε μικρότερο, κατά δική μου άποψη, με το θεσμό τράπεζα θεμάτων. Έτσι. Έτσι, απλώς μπορεί κάθε μικροκοινότητα να κάνει ό,τι μπορεί να τα μαζεύει λίγο αυτά, γιατί θα γίνονται τις αλλαγές σε αυτά τα πράγματα. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή, από την αρχή να το πούμε, εκ των πραγμάτων θα διοικηθούν κάποιοι άνθρωποι. Εκ των πραγμάτων κάποιοι θα λένε ποιος θα αξιολογήσει ποιον κτλ. Αυτά όλα θα γίνουν. Και πρέπει απλώς να είμαστε έτσι, απέναντι να μην είμαστε έκπληκτοι. Τι γίνεται, όχι. Αυτά θα συμβούν και λιγότερο στο θέμα τράπεζα θεμάτων, κάθε μέρα. Έτσι, λιγότερο με την έννοια ότι θα διορθώσει ο εκπαιδευτικός τα θέματα. Εντάξει, αυτό είναι. Δεν το κάνουμε και. Ό,τι και να γίνει. Εκείνο που θα μπορούσα να πω, χωρίς πραγματικά τη διάθεση, μπορώ να πω ότι για την περιοχή της φυσικής η πολιτεία επιχειρεί να οικοδομήσει το θεσμό χωρίς να ξεκινήσει με ένα νέο πρόγραμμα. Αγνοώντας ίσως το ισχύον πρόγραμμα και σε γυμνάσιο και σε λύκειο, περιέχει ένα σωρό σπερματοζωάρια μικρών τεράτων. Ένα σωρό περιέχει της φυσικής. Λοιπόν, τέλος πάντων, και ας πούμε το βιβλίο της πρώτης λυκείου έχει κριθεί και έχει επικριθεί, αλλά δυστυχώς μόνο συνειδήσεις των χιλιάδων που το δίδαξαν. Αυτό, αν και εξ όσων γνωρίζω, οι περισσότεροι το αντιμετώπισαν με το να μην το χρησιμοποιούν. Για την πρώτη λυκείου λέω. Πάρα πολύ, έτσι. Να μην το χρησιμοποιούν. Λίγο τις ασκήσεις. Το λέω στη θεωρία. Αυτό έχει γίνει, έχει καταγραφεί αυτό. Ερωτήσεις, πολλαπλή είναι αυτά τα. Λοιπόν, όσον αφορά. Τέλος πάντων, για να μην είναι. Λέω παραδείγματος χάρη ότι βάζω 10 ερωτήματα, πώς θα απαντούσαμε, σωστό λάθος, αν μας βάζανε αυτό το ερώτημα, λόγω χάρη. Σωστό λάθος. Στο κεφάλαιο δυναμική σε μία διάσταση, μελετάμε τη σχέση της δύναμης με την κίνηση σε μία μονοδιάσταση, δηλαδή σε ευθεία γραμμή. Σωστό ή λάθος. Απάντηση σωστό, είναι το γράφει το βιβλίο σελίδα 166, έτσι. Αυτό είναι που είναι ό,τι γράφει. Έγινε, γι' αυτό. Μετά, τη σύνθεση γραμμικών δυνάμεων, στην ίδια ευθεία των δυνάμεων, στην ίδιο φορέα, τη μελετήσαμε στο κεφάλαιο δυναμική σε μία διάσταση, με βάση τη λογική. Γιατί όμως τις δυνάμεις στην ίδια ευθεία τις μελετήσαμε στο κεφάλαιο δυναμική σε μία διάσταση, με τη λογική, εφόσον οι ασκούμενες σε ένα σώμα δυνάμεις είναι συγγραμμικές, η κίνηση του σώματος ήταν ευθύγραμμη. Αλλιώς δεν το βάλαμε, έτσι. Λοιπόν, όσοι δεν ξέρω από φυσική πώς θα πάτε, αλλά είναι καταπληκτικό αυτό, είναι αριστοτελικά, είναι χιούμορ αυτό. Αυτό το λέει μέσα στο βιβλίο. Ναι, όχι, δεν το λέει το βιβλίο μέσα. Το βιβλίο δεν λέει μέσα. Το βιβλίο, ενώ λέει δυναμική σε μία διάσταση και εξηγεί ότι θα μιλήσει για κίνηση σε ευθεία γραμμή. Και τι κάνει από κάτω. Βάζει δυνάμεις στην ίδια ευθεία. Πρόκειται για μια αριστοτελική καταγωγή σε χαριτωμένη κατάσταση. Πώς το λέτε, αυτά τα βρουν οι αρχαιολόγοι του μέλλοντος. Φαντάζομαι δηλαδή έτσι κάπως τότε που τα πρωτόνια μας θα είναι αλλού, δεν ξέρω εγώ. Που θα ανοίγουν μπύρες, καταλαβαίνετε. Αυτό είναι. Δηλαδή όταν οι δυνάμεις είναι στην ίδια ευθεία πρέπει να είναι ευθύγραμμη κίνηση, κατάλαβατε. Λες και η παραβολή είναι οι δυνάμεις, τέλος πάντων, τώρα μην σας λέω πολλά, έτσι. Και βγαίνουν διάφορα τέτοια. Λοιπόν, και
και μετά ο πρώτος και ο δεύτερος νόμος του Νεύτωνα ανήκουν στο κεφάλαιο δυναμική σε μία διάσταση, ενώ ο τρίτος νόμος ανήκει στο κεφάλαιο δυναμική στο επίπεδο. Να δικαιολογήσει την απάντηση. Τι θα παρενομαστείς εδώ. Θα πει ότι ναι, αλλά είναι αδυνατό να το απαντήσω. Θα το βάλουμε άριστα. Δεν μπορεί να εξηγεί γιατί ο τρίτος νόμος είναι στην δυναμική στο επίπεδο, δηλαδή αυτό λέει η αρχαιολόγια. Υπάρχουν τέτοια, είναι 14 χρόνια αυτά. Αυτά και υπάρχουν έτσι. Στις προάλλες μου έτυχε να βρω, κατάφερα να βρω το βιβλίο που βάσκουν στα Θήρανα. Έτσι, γιατί κάνω μια συλλογή από μια συλλογή, θα έλεγα ίσως την πιο μεγάλη, σε βιβλία από 23 και 20 γλώσσες. Μπορείς να βρω τον Αλβανό. Πήρε τηλέφωνο η Πιάννα που βοηθάει τη Σελίνα στο σπίτι εκεί πέρα, τη μαμά της στα Τύρανα και η μαμά χτύπησε το κουδούνι.